και γυρνώντας στο κουτί να δούμε πού είναι οι υπόλοιπες προμήθειες. Οι υπόλοιπες προμήθειες λείπανε. Εμένα μου αρέσει ότι είστε δύο άτομα, ρε φίλε, που ένας κρατάει τις προμήθειες και όλος μαγειρεύει και δεν μπορείτε να συνεννοηθείτε. Μην ρίχνεις ευθύνες όμως. Έριξα ευθύνη. Είπες δύο άτομα και μας εννοηθείτε. Ο καθένας πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες του. Γι' αυτό σου λέω ότι από τις επόμενες αγώνες μας πες να φτιάχνεις εσύ. Οι εξτρά προμήθειες λοιπόν για τις οποίες αγωνίζεστε σήμερα είναι κάτι το οποίο θεωρείται απαραίτητο. Η ομάδα που θα κερδίσει θα πάρει. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Και επειδή ο Παντοπόλης του Survivor έχει τρελαθεί πραγματικά σήμερα, μαζί με όλα αυτά θα πάμε πάρα πολύ καλά και τα ματσαρίσματα αρχίζουν και μας βγαίνουν. Κάτι έχει γίνει με την ελληνική ομάδα. Οι προμήθειες πρέπει να πάνε στην παραλία μας. Έχουμε ένα τραυματισμό εκεί για τη ΣΕΤΑ. Survivor Ελλάδα-Τουρκία αύριο